Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Κυριακή 15 Οκτωβρίου του 2023. Η απόψινή εκπομπή έχει μια ιδιαιτερότητα. Δεν είμαι τόσο καλά προετοιμασμένος σε σχέση με τα κείμενα, δεν μπόρεσα να τα αφομοιώσω, κάποια τα διαβάσω από μέσα. Γιατί είχα κάτι κανάλια να πάω και να έρθω. Θέλει μια ώρα να πας, μια ώρα να έρθεις, μια ώρα να καθίσεις. Έτσι δεν είχα χρόνο. Αλλά θα αποζημιώσω τους φίλους επειδή έκανα έρευνα εννοώ και σε πηγές δικές μου, όχι σε ανοιχτές πηγές, και νομίζω ότι με αυτά που συζήτησα και προσπάθησα να εμβαθύνω, νομίζω ότι έχω λύσει την εξίσωση που είναι κάτω. Δηλαδή ξέρω τι ακριβώς, επειδή και τις προηγούμενες μέρες είχαμε πει εδώ, καλά, συγγνώμη, ό,τι και να είναι, τώρα τρομοκράτες, ό,τι και να είναι, αυτοί κάποιοι άνθρωποι σχεδίασαν μια επιχείρηση. Όσο και να τους το είπαν οι Ιρανοί, οι Ρώσοι, δεν ξέρω ποιος, κάποιοι άνθρωποι καθίσαν 5 άτομα, σχεδίασαν μια επιχείρηση και είπαν, θα κάνουμε αυτό που έκαναν, θα μπούμε, θα σκοτώσουμε, θα κάνουμε, θα ράνουμε, θα πάρουμε μύρος, εντάξει, θα γυρίσουμε. Την επόμενη μέρα είναι σίγουρο ότι θα μας επιτεθούν. Δεν έχουμε να πάμε πουθενά, θα. Δεν μπορεί να μην έκαναν υπολογισμό τι θα κερδίσουμε, τι θα χάσουμε. Εάν αυτά που κερδίσουμε είναι πολύ λιγότερα από αυτά που θα χάσουμε, δεν θα κάνουμε την επιχείρηση. Άρα, για να κάνουν την επιχείρηση, προσδοκούν κάποιο κέρδος. Γι' αυτό σας είπα από προχτές εδώ, αν δείτε τις προηγούμενες εκπομπές, το πρόβλημα αυτό παρέμεινε άλυτο. Δεν μπορούσα, λύθηκε το πρόβλημα. Ας κάνουμε όμως λίγο να δούμε τις εξελίξεις και στη μέση της εκπομπής περίπου θα πω τι ακριβώς και τι πληροφορήθηκα, αλλά και πώς τα συνδύασα και θεωρώ ότι έλυσα το πρόβλημα. Λοιπόν, να πάμε καταρχάς στα επιχειρησιακά. Τα επιχειρησιακά στο νότιο μέτωπο, στη Γάζα. Οι βομβαρδισμοί συνεχίζονται, οι συγκεντρώσεις Ισραηλινών στρατευμάτων συνεχίζονται, βλέπω αυτοκινούμενα πυροβόλα, άρματα μάχης, τεθωρακισμένα οχήματα, τις εικόνες, έτσι. Οι βομβαρδισμοί αεροπορικοί και του πυροβολικού, πιστεύω, συνεχίζονται εναντίον της Γάζας. Νεκρούς έχουμε πολλούς, σύμφωνα με τη UNICEF έχουμε, αν δεν κάνω λάθος, 900 παιδιά νεκρούς. Σύμφωνα με τη UNICEF είδα ότι οι Ρώσοι τα επικαλούνται και λένε, μας κατηγορεί επίσημα η Ουκρανία ότι από την αρχή του πολέμου η Ρωσία σκότωσε 500 παιδιά. Εδώ λέει σκοτώθηκαν σε 3 μέρες 900. Τώρα δεν υπάρχουν συγκρίσεις, αυτά είναι, αλλά παραθέτω θέματα για να δείτε πώς θα εκμεταλλεύεται κάθε πλευρά. Ενώ πιστεύω ότι ακόμα και οι Άραβες και άνθρωποι που διάκενται φιλικά στο παλαιστινιακό ζήτημα θέλουν μια επίλυση, τις πρώτες μέρες ήταν το 95%, πιστεύω, εκτίμηση κάνω, ότι ήταν σοκαρισμένοι με τα εγκλήματα της Χαμάς, πήγαν και σκότωσαν παιδιά τώρα, ανθρώπους που χόρευαν και που δεν ήταν και από το Ισραήλ, ήρθαν ξένοι να άλλαν τ' άλλον. Ενώ ήταν σοκαρισμένοι και είχαν κερδίσει το παιχνίδι της εικόνας η Ισραηλινή πλευρά, όσο προχωρούσαν οι βομβαρδισμοί στη Γάζα και οι θάνατοι αμάχων, το παιχνίδι άρχισε να το χάνει. Γι' αυτό έβγαλαν εκείνο με τα αποκεφαλισμένα 30 παιδιά που δεν αποδείχθηκε τελικά. Ήταν μια κατασκευασμένη είδηση, fake news, ακριβώς για να ισορροπήσουν λίγο τη δύναμη της εικόνας, γιατί θα παίξει πολύ μεγάλο ρόλο και σε αυτόν τον πόλεμο. Όσο και αν το Ισραήλ τελικά κάνει πάντα αυτό που θέλει και δεν ακούει κανέναν και δεν δέχεται πιέσεις, η δύναμη της εικόνας λυγίζει τα πάντα. Και βλέπω ότι και σε διεθνή μέσα μαζικής ενημέρωσης που δεν είναι φιλοπαλαιστινιακά, βλέπω ότι η εικόνα πηγαίνει, γιατί αυτό είναι η είδηση, έτσι, γιατί ό,τι και να είναι οι δημοσιογράφοι την είδηση την κυνηγάνε. Η είδηση με τα νεκρά παιδιά και όλα αυτά
Σημειωτέων ότι στη Γάζα από τα 2.400.000 το 1 εκατομμύριο είναι κάτω των 15-16 ετών, δηλαδή θεωρούνται παιδιά. Έτσι. Αυτό λοιπόν πιστεύω, αυτό σε συνδυασμό που υποχρεώνει τη Δύση να κάνει πιέσεις στο Ισραήλ, αυτό θα παίξει ένα ρόλο στην εκδήλωση της χερσαίας επιχείρησης, για την οποία όμως σας έχω στο σχέδιο νέα, δυνατά. Και πιστεύω ότι εξαιτίας αυτών των πιέσεων είχαμε την πρώτη κίνηση καλής θέλησης από πλευράς του Ισραήλ, που άνοιξε το νερό μετά από συνεννοηλία Biden-Νετανιάχου, άνοιξαν το νερό στη νότια Γάζα, εκεί δηλαδή που καταφεύγουν αυτοί που εγκαταλείπουν την πόλη της Γάζας. Να δούμε το σχετικό δημοσίευμα για να πάμε και παρακάτω. Ο Πρωθυπουργός του Ισραήλ Μπεντζαμίν Νετανιάχου συγκάλεσε σήμερα για πρώτη φορά το διευρυμένο έκτακτο Υπουργικό Συμβούλιο του Ισραήλ, λέγοντας ότι η εθνική ενότητα που επιδεικνύεται στέλνει μήνυμα στο εσωτερικό και στο εξωτερικό, καθώς η χώρα ετοιμάζεται να διαλύσει τη Χαμάς. Η συνεδρίαση που πραγματοποιήθηκε στο στρατιωτικό αρχηγείο του Τελ Αβίβ ξεκίνησε με τους υπουργούς να τηρούν 1 λεπτού σιγή στη μνήμη των 1.300 Ισραηλινών που σκοτώθηκαν στην πολύ νεκρή επίθεση της Χαμάς στις 7 Οκτωβρίου, όπως έδειξε βίντεο που δόθηκε στη δημοσιότητα από το γραφείο του ίδιου του Νετανιάχου. Καλωσορίζοντας τον πρώην βουλευτή της αντιπολίτευσης Μπένι Γκάντς, ο οποίος εντάχθηκε στην κυβέρνηση μαζί με άλλα μέλη του κόμματος την περασμένη εβδομάδα, ο Νετανιάχου δήλωσε ότι όλοι οι υπουργοί εργάζονται νυχθημερών σε ένα ενιαίο μέτωπο. Η Χαμάς πίστευε ότι θα διαλυόμασταν. Εμείς είμαστε αυτοί που θα διαλύσουμε τη Χαμάς, δήλωσε ο Νετανιάχου, προσθέτοντας ότι η επίδειξη ενότητα στέλνει ένα σαφές μήνυμα στο έθνος, στον εχθρό και στον κόσμο. Σημειωτέων ότι στην κυβέρνηση προσχώρησε και ο Αβιγντόρ Λίμπερμαν, ηγέτης ενός εθνικιστικού ακροδεξιού κόμματος, ο οποίος είχε διατελέσει υπουργός άμυνας και τουλάχιστον σε εμάς τους Έλληνες, όσους παρακολουθούν, είχε εντυπωθεί στη μνήμη μας η καθαρή στάση του εναντίον της Τουρκίας. Αυτός λοιπόν, υπάρχουν όμως διαφωνίες, γιατί θέλει να συμμετέχει στο πολεμικό συμβούλιο, οι άλλοι μάλλον δεν τον θέλουν, υπάρχει εκεί μια διαφωνία. Τώρα, όσον αφορά το νερό, το Ισραήλ φέρεται να άνοιξε ξανά τους σωλήνες νερού στη Νότια Γάζα μετά από μία εβδομάδα αποκλεισμού. Ο σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου Τζέικ Σάλιβαν, σε συνέντευξή του στο CNN, ανέφερε ότι οι Ισραηλοί αξιωματούχοι τον ενημέρωσαν ότι το δίκτυο λειτουργεί και πάλι την τελευταία ώρα. Στη δήλωσή του, ο Υπουργός Ενέργειας του Ισραήλ είπε ότι η απόφαση για την ανανέωση της παροχής νερού σε τμήματα της Νότιας Γάζας συμφωνήθηκε μεταξύ του Πρωθυπουργού Νετανιάχου και του Biden. Ο Ισραήλ Κάτζ δήλωσε ότι η απόφαση για τη μερική ανανέωση της παροχής νερού ήταν σύμφωνη με την Ισραηλινή πολιτική, η οποία είναι η αυστηροποίηση του αποκλεισμού της περιοχής που ελέγχεται από τη Χαμάς. Ο Σάλιβαν είπε επίσης ότι ο Άστον ανησυχεί για μια πιθανή κλιμάκωση της κατάστασης με την εμπλοκή του Ιράν στη σύγκρουση. Κρατήστε το αυτό στο σχέδιο που σας είπα, που υπάρχει ο κίνδυνος κλιμάκωσης, το ενδεχόμενο να ανοίξει ένα δεύτερο μέτωπο στα βόρεια και φυσικά η εμπλοκή του Ιράν, είπε σε άλλη συνέντευξή του στο τηλεοπτικό δίκτυο CBS ο Σάλιβαν, ο οποίος εξήγησε ότι οι ΗΠΑ δεν μπορούν να αποκλείσουν το ενδεχόμενο να αποφασίσει το Ιράν να εμπλακεί με τον έναν ή τον άλλον τρόπο. Αυτός είναι ένας κίνδυνος για τον οποίο έχουμε επίγνωση από την αρχή. Γι' αυτό είναι εκεί τα αεροπλανοφόρα. Γι' αυτό το λόγο ο πρόεδρος αντέδρασε τόσο γρήγορα και αποφασιστικά με την ανάπτυξη ενός αεροπλανοφόρου στην Ανατολική Μεσόγειο, για να έχουμε αεροσκάφη στον κόλπο. Έστειλαν και F-15 στα Εμιράτα και Α-10, για να στείλουμε ένα πολύ σαφές μήνυμα σε κάθε κράτος ή οντότητα που θα προσπαθούσε να υποφεληθεί από την κατάσταση. Είπαμε ότι χθες ο Όστιν ανακοίνωσε, ο Υπουργός Άμυνας, ότι 2 αεροπλανοφόρα, το Gerald Ford και το Eisenhower, θα αναπτυχθούν στην Ανατολική Μεσόγειο μαζί με τα σκάφη συνοδείας τους. Λοιπόν, αυτά για το νότιο μέτωπο. Πάμε να δούμε τι γίνεται στο βόρειο μέτωπο. Στο βόρειο μέτωπο, δηλαδή με την Χεσβολάχ και τον Λίβανο, εκεί είχαμε σποραδικές βολές σήμερα. Σκοτώθηκε ένας Ισραηλινός στρατιώτης, νομίζω, και άλλοι 3 τραυματίστηκαν, οι 4. Κάπου είδα μια πληροφορία, δεν την είδα να παίζει και πολύ, ότι κατέλαβαν
ένα λόφο, ένα φυλάκιο εκεί ύψωσαν σημαία του στρατού του Ισραήλ που πιθανόν το εκένωσαν γιατί δεν ανέφερε για αιχμαλώτους και τέτοια. Ανταπέδωσαν τα πυρά, είδα δηλαδή σε ρωσικούς λογαριασμούς ότι υπήρχαν πυρά και από την πλευρά του Ισραήλ στις θέσεις του Λιβάνου. Χτυπήθηκε ένας πύργος παρατήρησης από ό,τι είδα. Το Ισραήλ δημιούργησε μια ζώνη ασφαλείας 4 χιλιόμετρων μεταξύ στα σύνορα με το Λίβανο, όπου εκεί απαγορεύεται η κυκλοφορία και κατά πάσα πιθανότητα εκενώθηκαν αυτές τις περιοχές, όπως επίσης απαγορεύεται η κίνηση σε αυτή την περιοχή, δεν μπαίνει κανένας. Έχουμε δήλωση του Υπουργού Άμυνας του Ισραήλ για αυτό το θέμα, για τον Λίβανο. Ο Υπουργός Άμυνας του Ισραήλ δήλωσε ότι η χώρα του δεν ενδιαφέρεται να διεξάγει πόλεμο στο βόρειο μέτωπο και ότι αν η Χεσμολάχ δείξει αυτοσυγκράτηση, τότε το Ισραήλ θα διατηρήσει την κατάσταση κατά μήκος των συνόρων ως έχει. Εδώ ένα μήνυμα είναι αυτό. Σου λέει, παιδιά, καθίστε συμφωνημένα, εσείς από εκεί, εμείς από εδώ. Δεν μας ενδιαφέρει ένας πόλεμος στο βορρά. Δεν θέλουμε να κλιμακώσουμε την κατάσταση. Δήλωσε στους δημοσιογράφους ο Υπουργός Άμυνας Γιοάβ Γκαλάν, σύμφωνα με το Reuters. Εάν η Χεσμολάχ επιλέξει τον δρόμο του πολέμου, θα πληρώσει πολύ βαρύ τίμημα. Πολύ βαρύ. Αλλά αν δείξει αυτοσυγκράτηση, θα το σεβαστούμε και θα διατηρήσουμε την κατάσταση ως έχει. Δήλωσε ο Γκαλάν, σημειώνοντας ότι υπήρξαν ανταλλαγές πυρών, αυτό που σας είπα. Τα σποραδικά πυρά στα σύνορα Ισραήλ-Λιβάνου προκάλεσαν ανησυχίες την προηγούμενη εβδομάδα ότι οι μάχες με τους μαχητές της Χαμάς θα μπορούσαν να κλιμακωθούν σε μια ευρύτερη σύγκρουση. Σήμερα το απόγευμα οι σιρήνες ήχησαν σε ολόκληρο το βόρειο Ισραήλ, στέλνοντας τους κατοίκους σε αναζήτηση καταφυγίου, και ο στρατός δήλωσε ότι αναχέτησε 5 από τις 9 ροκέτες που εκτοξεύτηκαν από το Λίβανο. Στη συνέχεια απάντησε με πυρά πυροβολικού. Πάλι σε ρωσικές πηγές είδα ότι με ένα αντιαρματικό κατευθυνόμενο βλήμα κατέστρεψαν ένα άρμα Μερκαβά. Επαναλαμβάνω, το είδα, δεν διασταυρώνεται από αλλού, κρατήστε το, μπορεί να είναι και κατασκευασμένη είδηση. Επίσης, ο Σύμβουλος Ασφάλειας του Ισραήλ είπε ότι αν η Χεσμολάχ μπει στον πόλεμο θα καταστρέψουμε τον Λίβανο. Δηλαδή, μια στο καρφί ο Υπουργός Άμυνας, μια στο πέταλο ο Σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας. Λοιπόν, και ενώ συμβαίνουν αυτά, έχουμε εξελίξεις στη Συρία. Στη Συρία, από μια έρευνα που έκανα, εγώ θεωρούσα ότι υπάρχουν 30 με 40 χιλιάδες ένοπλοι που δρούν ως πολιτοφύλακες, δηλαδή όχι ως τακτικός στρατός, στο έδαφος της Συρίας. Τα έχουμε πει αυτά. Αυτά που συμβαίνουν τώρα οφείλονται σε τραγικά λάθη γεωπολιτικού σχεδιασμού της Ουάσιγκτον, που παρέδωσαν το Ιράκ στην ουσία στο Ιράν, πήγαν να ανατρέψουν τον Άσαντ και παρέδωσαν τη Συρία στη Ρωσία και στο Ιράν, και τώρα αυτά θα τα πληρώσει το Ισραήλ και οι ΗΠΑ και δεν ξέρω ποιος άλλος. Εκεί λοιπόν το Ιράν, ακριβώς για να στηρίξει τον Άσαντ και να μην πέσει, έχει αυτή τη στιγμή, μου λένε, 45.000 ενόπλους, οι οποίοι, κάποιοι από αυτούς είναι στη Χεσμολάχ, έτσι, οι οποίοι τις τελευταίες ημέρες και ώρες μετακινούνται από περιοχές που κρατούσαν υποπίεση τις Ισλαμιστικές τρομοκρατικές ομάδες που στηρίζει η Τουρκία και η Δύση εν μέρει εκεί πέρα. Η Δύση και το Ισραήλ είχε πει το ISIS να είναι εκεί γιατί μας βολεύει, για να αποδυναμώνει τον Άσαντ και ό,τι άλλο. Εκεί λοιπόν φεύγουν από εκεί οι Ιρανοί, κατευθύνονται προς τα υψώματα του Γκολάν, θα δείτε μετά το σχέδιο, και από τις περιοχές που φεύγουν και δημιουργείται ένα κενό, το καλύπτει η Ρωσία με συνεχείς βομβαρδισμούς στους στόχους που μέχρι τώρα τους κρατούσαν υποποίηση οι Ιρανοί. Κρατήστε τα αυτά να δείτε ποιο είναι το σχέδιο. Τώρα, τι άλλο πληροφορούμε?
ότι η Συρία έχει πυράβλους S-300, τους οποίους δεν επιτρέπει η Ρωσία να τους ενεργοποιήσει εναντίον Ισραηλινών στόχων. Πληροφορούμε τώρα, επαναλαμβάνω, δεν μπορώ να τα διασταυρώσω, με επιφύλαξη θα μεταφέρω, πληροφορούμε ότι τώρα η Ρωσία απελευθερώνει τους S-300, θα μπορούν πλέον να τους χρησιμοποιεί η Συρία, προσέξτε, αν κλιμακωθεί ο πόλεμος, έτσι, και αν συμμετέχει έστω δια της τεθλασμένης η Συρία στον Γκολάν, με τους 45.000 ή πόσες χιλιάδες θα πάνε εκεί, Ιρανούς ή μέλη της Χεσμολάχ. Τότε λέει, για να μπορέσει να βοηθήσει αυτές τις επιχειρήσεις, αν ανοίξει το μέτωπο, θα δώσει την άδεια τους S-300 που έχει πουλήσει στην Συρία να τους χρησιμοποιήσει εναντίον Ισραηλινών στόχων. Και γι' αυτό υπάρχει κάτι σημαντικό. Η εγκάρδια συνεννόηση, η αντάντ μεταξύ Ρωσίας και Ισραήλ και ιδιαίτερα Πούτιν Νετανιάχου μάλλον τελειώνει εξαιτίας αυτής της ιστορίας. Άρα αυτά είναι τα επιχειρησιακά. Να πάμε τώρα στα διεθνή. Λοιπόν, τα διεθνή είναι σε εξέλιξη. Ολοκληρώθηκε πριν από λίγο η επίσκεψη του Άντονι Μπλίνκεν σε 6 αραβικές χώρες. Δηλαδή, τις πήρε σβάρνα όλες, Ιορδανία, Εμιράτα, Σαουδική Αραβία, Κατάρ, Αίγυπτο, ποια ξέχασα, δεν ξέρω, πήγε και στο Λίβανο. Λοιπόν, τους πήρε όλους σβάρνα και Μπαχρέιν νομίζω. Και επιστρέφει τώρα, επέστρεψε στο Ισραήλ. Γιατί? Για να κάνουν ένα λογαριασμό. Θα δείτε το σχέδιο μετά. Ξέρετε, η μεγάλη έκπληξη ήταν η Σαουδική Αραβία. Προσέξτε. Ο πρίγκιπας διάδοχος Μπιν Σαλμάν στη συνάντησή του με τον Μπλίνκεν είπε: πρέπει να δράσουμε για να σταματήσουμε τις στρατιωτικές επιχειρήσεις στη Γάζα που έχουν στοιχήσει τη ζωή αθώων ανθρώπων. Ό,τι ακούτε κρατήστε το, να τα δούμε στο σχέδιο τι σημαίνουν αυτά. Η Σαουδική Αραβία θέλει να δράσει για να ερεμήσει την κατάσταση και να σταματήσει την κλιμάκωση στη Γάζα. Επίσης, ο Υπουργός Εξωτερικών της Σαουδικής Αραβίας τηλεφώνησε στον Υπουργό Εξωτερικών της Αλβανίας. Άκουσον. Η Αλβανία είναι μη μόνιμο μέλος στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ και ζήτησε η Σαουδική Αραβία ή μέχρι χθες υπό προσέγγιση με το Ισραήλ, ζήτησε από την Αλβανία να στηρίξει την Παλαιστίνη, τη Γάζα και το ψήφισμα που θα έρθει στον ΟΗΕ. Υπάρχει μια πρόταση ψηφίσματος από τη Ρωσία. Λοιπόν, τηλεφωνική επικοινωνία με τον Υπουργό Εξωτερικών και Ευρώπης της Δημοκρατίας της Αλβανίας, Ίγκλι Χασάνι, είχε ο Υπουργός Εξωτερικών της Σαουδικής Αραβίας πρίγκιπας Φαϊζάλ Μπιν Φαρχάν Μπιν Αμπdullah. Στη διάρκεια της τηλεφωνικής συνομιλίας, οι δύο πλευρές συζήτησαν τις εξελίξεις στη Γάζα και τα περίχωρά της, καθώς και τις διεθνείς προσπάθειες που καταβάλλονται για την αντιμετώπιση τους, τονίζοντας την απόρριψη της στόχευσης αμάχων σε οποιαδήποτε μορφή και την ανάγκη να σεβαστούν όλα τα μέρη το ανθρωπιστικό διεθνές δίκαιο. Σύμφωνα με ξένα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ο πρίγκιπας Φαϊσάλ προέτρεψε την Αλβανία, λόγω του ρόλου της ως μη μόνιμο μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας, να εργαστεί για να διασφαλίσει ότι το Συμβούλιο εκπληρώνει την ευθύνη του για τη διατήρηση της διεθνούς ειρήνης και ασφάλειας, πιέζοντας για άμεση πάυση των στρατιωτικών επιχειρήσεων και την άρση της πολιορκίας της Γάζας. Ο πρίγκιπας Φαϊσάλ τόνισε τη σημασία της εφαρμογής των αποφάσεων του Συμβουλίου Ασφαλείας σχετικά με το Παλαιστινιακό ζήτημα, ιδιαίτερα των ψηφισμάτων 242 του 1967, 338 του 1973, 1515 του 2003 και 2334 του 2016 για την καθιέρωση μιας δίκαιης και διαρκούς λύσης στο Παλαιστινιακό ζήτημα. Τώρα, πήγε και στον Σίση ο Μπλίνκεν. Στην Αίγυπτο ήταν ο τελευταίος σταθμός και ο πιο κρίσιμος κατά την άποψή μου, σε επιχειρησιακό επίπεδο. Πολιτικό πιο κρίσιμος ήταν η Σαουδική Αραβία. Σε επιχειρησιακό είναι δίπλα. Το σχέδιο ήταν να μεταφερθούν τα 2,4 εκατομμύρια Παλαιστίνοι στη Χερσόνησο του
του Σινά για να καθαρίσουν πιο εύκολα, χωρίς απώλειες, τη Χαμάς. Αυτό αρνείται η Αίγυπτος, διότι κατά την άποψή μου θα ανατραπεί ο Σίση άμα το δεχτεί από τη μουσουλμανική αδερφότητα. Ο πρόεδρος της Αιγύπτου, Αμπτέλ Φατάχ Αλ Σίση, είπε στον Υπουργό Εξωτερικών τον ΗΠΑ Άντονι Μπλίνκεν ότι η αντίδραση του Ισραήλ στην επίθεση της Χαμάς υπερβαίνει τα όρια της αυτοάμυνας και ισοδυναμεί με συλλογική τιμωρία. Στις δηλώσεις του, που μεταδόθηκαν από την τηλεόραση κατά τη συνάντησή του με τον Μπλίνκεν στο Κάιρο, ο Σίση είπε επίσης ότι απορρίπτει τη στοχοποίηση των αμάχων. Η πίεση τώρα μεταφέρεται στο Ισραήλ. Ακούστε, από τώρα θα σας πω δύο στοιχεία από το... Αυτή η επίθεση ήταν μια αριστοτεχνικά στημένη, ένα αριστοτεχνικά στημένο σχέδιο για να φέρουν σε παγίδα το Ισραήλ. Το Ισραήλ αυτή τη στιγμή είναι παγιδευμένο. Περιμένετε λίγο, δεν θα αργήσουμε. Λοιπόν, οι αραβικές χώρες που επισκέφθηκε ο Υπουργός Εξωτερικών τον ΗΠΑ Άντονι Μπλίνκεν είναι αποφασισμένες ότι η σύραξη δεν θα διευρυνθεί, όπως διαβεβαίωσε ο Μπλίνκεν φεύγοντας από το Κάιρο. Κανείς δεν πρέπει να ρίξει λάδι στη φωτιά, είπε ο Μπλίνκεν. Οι αραβικές πρωτεύουσες που επισκέφθηκαν χρησιμοποιούν τα δικά τους κανάλια για να διασφαλίσουν ότι αυτό δεν θα συμβεί. Είπε επίσης ότι πιστεύει πως θα επιτευχθεί η διέρευση της ανθρωπιστικής βοήθειας προς τη Γάζα. Νομίζω ότι έχει γίνει συμφωνία. Όρος εκ των ον ουκ άνευ που έχει θέσει η Αίγυπτος για να επιτρέψει την έξοδο Αμερικανών από τον Παλαιστινιακό θύλακα. Υπάρχουν 500 Αμερικανοί στον Παλαιστινιακό θύλακα, για να τους αφήσει να περάσουν από τη Ράφα. Λέει όρος να αφήσετε και εσείς να περάσει ανθρωπιστική βοήθεια μέσα. Ήδη υπάρχουν κομβόι ολόκληρα έτοιμα να περάσουν ανθρωπιστική βοήθεια για τους αμάχους. Ο Μπλίνκεν ανακοίνωσε επίσης ότι διόρισε τον βετεράνο της Αμερικανικής διπλωματίας στη Μέση Ανατολή, Ντέιβιν Σάτερφλιντ, απεσταλμένο για τη βοήθεια προς τη Γάζα. Θα βρίσκεται επιτόπου στο Ισραήλ ήδη από αύριο για να συντονίσει τη μεταφορά της βοήθειας. Η Ράφα θα ανοίξει. Εφαρμόζουμε με τον ΟΗΕ, την Αίγυπτο και το Ισραήλ μηχανισμό για τη συγκέντρωση της βοήθειας που προορίζεται για όσους την έχουν ανάγκη. Η ανθρωπιστική βοήθεια, είπαμε, ότι συγκεντρώνεται σε ένα αεροδρόμιο που βρίσκεται 35 χιλιόμετρα από τα σύνορα με τη Γάζα. Εκεί πάνε τα αεροπλάνα, ξεφορτώνονται, μπαίνουν στη σειρά και όταν ρίξει η Ράφα θα αρχίσουν να μπαίνουν στη Γάζα. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε στις αντιδράσεις της Ευρώπης, έτσι. Η Ευρωπαϊκή Ένωση καταδικάζει με τον πιο έντονο τρόπο τη Χαμάς και τις βάναυσες και αδιάκριτες τρομοκρατικές επιθέσεις της σε ολόκληρο το Ισραήλ και εκφράζει τη βαθιά της λύπη για τις απώλειες ζώων. Δεν υπάρχει καμία δικαιολογία για τον τρόμο, τονίζουν τα 27 κράτη-μέλη στη δήλωσή τους, που αντικατοπτρίζει την κοινή θέση σε σχέση με τις εξελίξεις στη Μέση Ανατολή. Οι 27 τονίζουν έντονα το δικαίωμα του Ισραήλ να υπερασπιστεί τον εαυτό του, σύμφωνα όμως, το αλλά εδώ, με το ανθρωπιστικό και το διεθνές δίκαιο απέναντι σε τέτοιες βίες και διάκριτες επιθέσεις, υπογραμμίζοντας ταυτόχρονα τη σημασία της διασφάλισης της προστασίας όλων των αμάχων ανα πάσα στιγμή σύμφωνα με το διεθνές ανθρωπιστικό δίκαιο. Σφίγγει ο κλειός γύρω από το Ισραήλ τώρα, έτσι. Ζητά επίσης να απελευθερώσει τους ομήρους. Επίσης, η Ευρωπαϊκή Ένωση παραμένει προσιλωμένη σε μια διαρκή και βιώσιμη ειρήνη που βασίζεται στη λύση των δύο κρατών μέσω ανανεωμένων προσπαθειών στην ειρηνευτική διαδικασία στη Μέση Ανατολή. Το Παλαιστινιακό αναδεικνύεται. Υπογραμμίζουμε την ανάγκη ευρείας συνεργασίας με τις νόμιμες Παλαιστινιακές αρχές, καθώς και με περιφερειακούς και διεθνείς εταίρους που θα μπορούσαν να διαδραματίζουν θετικό ρόλο στην αποτροπή περαιτέρω της κλιμάκωσης. Επίσης και το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο δια του Σαρλ Μισελ λέει ότι είναι υπέρ του δικαιώματος του Ισραήλ να αμυνθεί τον εαυτό του. Είναι υψής της σημασίας το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, σύμφωνα με τις συνθήκες και τις αξίες μας, να καθορίσει την κοινή μας θέση και να καθορίσει μια σαφή ενιαία πορεία δράσης που αντανακλά την πολυπλοκότητα της εξελισσόμενης κατάστασης. Οι βίαιες τρομοκρατικές επιθέσεις της Χαμάς κατά το Ισραήλ το περασμένο Σάββατο είχαν ως αποτέλεσμα την τραγική απώλεια περισσότερων των 1.000 αθώων Ισραηλινών πολιτών. Γιατί οι στρατιώτες δεν ήταν αθώοι? Δηλαδή τι έκανε κανένα έγκλημα? Λέμε άοπλοι
και στρατιώτες. Όλοι αθώοι είναι σε ένα πόλεμο. Δηλαδή κάποιος που πολεμάει είναι ενοχός. Κύριε Μισελ, δεν τα λες καλά. Οι όμεροι πρέπει να απελευθερωθούν αμέσως και χωρίς καμία προϋπόθεση. Δεν υπάρχει καμία δικαιολογία για τον τρόμο. Στεκόμαστε σε πλήρη αλληλεγγύη με το λαό του Ισραήλ και τα θύματα των τρομοκρατικών επιθέσεων. Το Ισραήλ έχει το δικαίωμα να υπερασπιστεί τον εαυτό του σε πλήρη συμμόρφωση με το διεθνές δίκαιο. Ο όρος μπαίνει, ιδίως το διεθνές ανθρωπιστικό δίκαιο. Το υπογραμμίζει. Λοιπόν, η Ευρώπη και τα λοιπά. Τώρα, οι Ηνωμένες Πολιτείες, ακούστε. Σας έχω πει, με καθαρά τεχνοκρατική προσέγγιση, ούτε αντιαμερικανός, ούτε φιλοαμερικανός, αυτά δεν καταλαβαίνω τίποτα από όλα αυτά. Τίποτα με καμία χώρα. Εξετάζουμε τα γεγονότα, βγάζουμε συμπεράσματα, λέμε τα σχόλιά μας και όταν πρόκειται για το εθνικό συμφέρον, η κάθε χώρα, αν η σχέση με αυτήν ή κάτι εξυπηρετεί το εθνικό συμφέρον, τότε το λέμε. Δεν υπάρχει απριόρι καλός, κακός και αυτές τις ανοησίες η καλή πλευρά της ιστορίας. Αυτά είναι ανοησίες. Ανοησίες, την καλή πλευρά της ιστορίας την πληρώσαμε το 1922 με την μεγαλύτερη καταστροφή. Την καλή πλευρά της ιστορίας την πληρώσαμε το 1944 με τον εμφύλιο και όταν μας επενούσαν τι καλά που κάνουμε αντίσταση και αντισταθήκαμε και μετά η Κύπρος είδαμε που κατέληξε, η Βόρειος Ήπειρος είδαμε που κατέληψε. Εντάξει, δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα. Πρέπει να ανοίξουμε τα μάτια μας και κάθε φορά ασφαλώς θα υπηρετούμε αρχές, θα υπηρετούμε αξίες ως χώρα, αλλά πάντα θα έχουμε μπροστά μας το εθνικό συμφέρον. Και εκεί θα γίνεται ο συγκερασμός με το εθνικό συμφέρον να προηγείται. Λοιπόν, έχουμε πει λοιπόν ότι η Αμερική έκανε απίστευτα λάθη. Δώρισε το Ιράκ στο Ιράν, δώρισε τη Συρία στο Ιράν. Ευτυχώς που κρατήθηκαν εκεί με τους Κούρδους. Πρέπει τους Κούρδους αντί να αφήνουν την Τουρκία να τους βομβαρδίζει, να τους ανάβουν κεριά στην Ουάσιγκτον. Αν δεν ήταν οι Κούρδοι θα έλειπαν εντελώς από τη Συρία. Και σήμερα η κατάσταση θα ήταν περισσότερο εφιαλτική από ό,τι είναι τώρα. Εντάξει. Τώρα λέει ο Λίντσεϊ Γκράχαμ, ένας πρώην απόστρατος αξιωματικός της αεροπορίας, γερουσιαστής, λέει θα πάμε στην Ισραήλ και στη Σαουδική Αραβία για να τους πείσουμε να τα ξαναβρούν. Οι άνθρωποι είναι στην κοσμάρα τους πραγματικά. Καλά, αυτός έχει κάνει απίστευτες ανοησίες. Για να δούμε τι λέει. Αντιπροσωπεία Αμερικανών γερουσιαστών θα ταξιδέψει στη Μέση Ανατολή για να ενθαρρύνει το Ισραήλ και τη Σαουδική Αραβία να συνεχίσουν τις συνομιλίες τους για την εξομάλυνση των σχέσεών τους, αποκάλυψε στην εκπομπή Meet the Press του τηλεοπτικού δικτύου NBC ο ρεπουμπλικάνος γερουσιαστής Lindsey Graham ή Graham. Ο Graham είπε ότι ο ίδιος και άλλοι συνάδελφοί του θα πάνε στη Σαουδική Αραβία και το Ισραήλ εντός των υπομένων ημερών με σκοπό να προτρέψουν τις δύο χώρες να προχωρήσουν στην εξομάλυνση των σχέσεών τους. Οι διαπραγματεύσεις μεταξύ των δύο χωρών διακόπηκαν μετά. Τώρα συγγνώμη, ξέρετε τι θα επακολουθήσει, να πάτε. Αυτές οι χώρες, παρότι δεν υπάρχει δημοκρατία, αλλά επειδή το Ισλάμ μπορεί να κινητοποιήσει τις λαϊκές μάζες, μπορεί να πάθουν οι ηγεσίες που είναι πιο ψύχρεμες, μπορεί να δουν να χάνουν το έδαφος κάτω από τα πόδια τους, για παράδειγμα στην Αίγυπτο ή και στην Ιορδανία. Γι' αυτό τζάμπα ταξίδι θα κάνετε, εκτός και αν θέλετε να φάτε χουρμάδες ή τίποτα άλλο εκεί. Χούμους, πώς τα λένε αυτά. Τώρα, πάμε να δούμε. Οι ΗΠΑ στέλνουν δεύτερο αεροπλανοφόρο στην περιοχή. Θα δούμε μετά γιατί γίνονται αυτά. Τα είπαμε δηλαδή, αλλά θέλουν λοιπόν δεύτερο αεροπλανοφόρο αλλά και τη δύναμη κρούσης του στην Ανατολική Μεσόγειο για την αποτροπή εχθρικών ενεργειών εναντίον του Ισραήλ και κάθε προσπάθειας να εξαπλωθεί ο πόλεμος μετά την επίθεση της Χαμάς. Σας το έχω πει. Δεν πηγαίνουν δύο αεροπλανοφόρα για πλάκα εκεί. Με εκατοντάδες κρούζ, ειρηνικά, αεροπλάνα F-15, Α-10. Αυτά πηγαίνουν εκεί για να αποτραπεί η κλιμάκωση, η οποία κλιμάκωση υπό κάποιες προϋποθέσεις μπορεί να απειλήσει όλη την ύπαρξη του Ισραήλ. Τα έχουμε πει αυτά. Δεν είναι εύκολη η κατάσταση.
Τα λέω αυτά γιατί θα το πούμε στο τέλος, θα τα πω. Αυτό που γίνεται με την οπαδοποίηση δεν κάνει σε κανένα καλό. Ούτε στην Ελλάδα, ούτε και στο Ισραήλ που ορισμένοι θέλουν να το υποστηρίξουν, ούτε και οι λίγοι που θέλουν να υποστηρίξουν την Παλαιστίνη. Όχι η οπαδοποίηση. Δεν χωράει η οπαδοποίηση σε αυτή την ιστορία. Σε αυτή την ιστορία πρέπει να ανοίγουμε τα μάτια μας ανοιχτά, να διαβάζουμε, να βλέπουμε τι τεκταίνεται, τι παίζεται και αναλόγως μετά αν θέλει κάποιος να πάρει και θέση. Αλλά αυτή η οπαδοποίηση δεν κάνει καλό και θα το αποδείξω μετά. Το αεροπλανοφόρο Eisenhower και τα πλοία συνοδείας του θα ενωθούν με το πρώτο αεροπλανοφόρο, το Gerald Ford, που αναπτύχθηκε στην περιοχή μετά την πολύ νεκρή επίθεση της Χαμάς εναντίον του Ισραήλ την 7 Οκτωβρίου, επιδεικνύοντας την ατσάλινη δέσμευση της Ουάσιγκτον στην ασφάλεια του Ισραήλ και την αποφασιστικότητά της να αποτρέψει οποιοδήποτε κρατικό ή μη κρατικό παράγοντα, οργάνωση δηλαδή, που επιδιώκει την κλιμάκωση αυτού του πολέμου. Ανέφερε ο κύριος Όστιν, ο Υπουργός Άμυνας των ΗΠΑ, σε δελτίο τύπου που δόθηκε στη δημοσιότητα από τις υπηρεσίες του στο Αμερικανικό Πεντάγωνο. Οι ΗΠΑ άρχισαν εξάλλου την Κυριακή να στέλνουν στρατιωτική βοήθεια στο Ισραήλ, συμπεριλαμβανομένων εξελιγμένων πυρομαχικών. Κάποια από αυτά λείπουν από την Ουκρανία, ενώ προειδοποίησαν τις δυνάμεις της περιοχής να μην τολμήσουν να κάνουν κινήσεις για την εξάπλωση του πολέμου. Τώρα, πάμε, έχουμε πράγματα εδώ, περιμένετε. Έχουμε πει ότι έχουμε δηλώσεις από τον Αίγυπτο, επιβεβαίωσε από τις ΗΠΑ ότι η Αίγυπτος επίσημα ενημέρωσε τον ίδιο τον Νετανιάχου. Έχουμε απάντηση για αυτό το θέμα. Τα στρίβουν τώρα λίγο, ενώ το διέψευδαν, τώρα τα στρίβουν. Για να δούμε πώς τα στρίβουν οι Ισραηλινοί. Ο σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας του Ισραηλινού Πρωθυπουργού Νετανιάχου παραδέχθηκε κατά τη διάρκεια συνέντευξης τύπου ότι έκανε λάθος όταν δήλωσε λίγες μέρες πριν από την επίθεση της Χαμάς ότι το Ισραήλ μπορεί να αποτρέψει μια τέτοια επίθεση. Το είχε πει. Αυτό ήταν λάθος. Είπε προσθέτοντας ότι την ασφαλμένη εκτίμηση συμμεριζόταν το σύνολο των υπηρεσιών πληροφοριών του Ισραήλ. Θα σας πω γιατί έγινε αυτό το λάθος. Μετά, δεν υπάρχει αμφιβολία ότι το κράτος του Ισραήλ δεν εκπλήρωσε την αποστολή του να προστατέψει τους πολίτες. Έτσι. Είπε ο σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας Ζάχη Χανέγκμπι. Επίσης είπε ότι το Ισραήλ δεν έλαβε συγκεκριμένη ειδοποίηση από την Αίγυπτο ή από οπουδήποτε αλλού για την επίθεση της 7ης Οκτωβρίου από τη Χαμάς με ορμητήριο τη Γάζα. Εντάξει, δεν θα σου λέει και ο άλλος την ημέρα και την ώρα και τον τόπο. Γενική. Τώρα μας λέει δεν λάβαμε συγκεκριμένη. Εντάξει, συγκεκριμένη δεν λάβατε. Αλλά 3 μέρες πριν σας το έπανε. Όταν παίρνεις τέτοια, δεν δίνεις άδειες επειδή είναι γιορτή θρησκευτική Πάσχα ή το αντίστοιχο εκεί τι είναι. Ο αρχηγός των Ισραηλινών Υπηρεσιών Εσωτερικής Ασφάλειας Σιμπέτ, ο Ρόνερ Μπαρ, εκλήθη για έκτακτη ενημέρωση στις 4 το πρωί, 2,5 ώρες πριν από την έναρξη της επίθεσης, σχετικά με νέα στοιχεία των υπηρεσιών πληροφοριών, αλλά αυτές δεν δικαιολογούσαν κινητοποίηση, δήλωσε ο Ζάχη Χανέγκμπι στους δημοσιογράφους. Τον φωνάξαν δηλαδή 4 το πρωί, που σημαίνει κάτι είχαν. Δεν επρόκειτο για συγκεκριμένη προειδοποίηση, γι' αυτό που επακολούθησε. Ο Ισραηλινός Σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας δήλωσε επίσης ότι οι εχθροπραξίες με την Χεσμολά του Λιβάνου φαίνεται ότι είναι περιορισμένης κλίμακας και προειδοποίησε τη Σιητική Οργάνωση να μην αναλάβει δράση που μπορεί να οδηγήσει το Λίβανο στην καταστροφή. Απειλή για όλο το Λίβανο. Οι περιορισμένες κλίμακας συγκρούσεις στη Λιβανο-Ισραηλινή μεθόριο δείχνουν ότι η Χεσμολάχ παραμένει κάτω από το κλιμάκιο. Είναι προειδοποιητικές βολές δηλαδή. Λοιπόν, συνεχίζουμε στα διεθνείς αντιδράσεις. Ο ηγέτης της Χαμάς, Ισμαήλ Χανίγε, δήλωσε σε τηλεοπτικό του διάγγελμα ότι οι Παλαιστίνοι δεν σκοπεύουν να εγκαταλείψουν τη Γάζα ή τη Δυτική Όχθη για να μεταναστεύσουν στην Αίγυπτο. Γιατί να το πει αυτό? Διότι αυτό είναι το σχέδιο. Αυτό ήταν το σχέδιο. Η απόφασή μας είναι να παραμείνουμε στη γη μας, είπε ο Χανίγε. Η Αίγυπτος, που συνορεύει με τη λωρίδα της Γάζας, ανησυχεί για το ενδεχόμενο συρροής προσφύγων στο έδαφος της που κινούνται προς νότον έπειτα από τα Ισραηλινά τελεσίγραφα για την εκένωση του βορείου τομέα του θύλακα. Όπως και άλλες αραβικές χώρες, η Αίγυπτος έχει καλέσει τους Παλαιστινίους να παραμείνουν στα εδάφη τους και δηλώνει ότι καταβάλει προσπάθειες για να διασφαλίσει την παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας.
Τώρα υπάρχει ένα θέμα εδώ πέρα. Ο Χανίγια είναι στο Κατάρ και είναι στο Κατάρ την ώρα που ξέρει ο Μπλίνκεν ότι είναι στο Κατάρ. Υπόψη οι Αμερικανοί έχουν μεγάλη βάση στο Κατάρ. Το Κατάρ είναι τόσο δά. Δεν μπορεί να μην ξέρουν και που μένει ξέρουν. Και πάει ο Μπλίνκεν εκεί και μιλάει με τους Καταριανούς και ξέρει ότι εκεί είναι ο Θάνη. Ο Θάνη είναι ο Εμμύρης και ξέρει εκεί ότι είναι ο Χανίγια. Καλά, εδώ κάποιος δουλεύει, ποιος δουλεύει ποιον εδώ. Δεν κατάλαβα. Φιλοξενούν τον ηγέτη μιας οργάνωσης που οι ΗΠΑ και η Ευρωπαϊκή Ένωση θεωρούν τρομοκρατική. Πας εκεί ο Μπλίνκεν και δεν λες τίποτα στον Καταριανό. Τι γίνεται, δουλευόμαστε εδώ? Ότι τον έχουν σε πεντάστερο ξενοδοχείο? Εκεί εκ του ασφαλώς να λέει τους άλλους μείνετε εκεί να φάτε τις μπόμπες? Εύκολα είναι αυτά? Και πάμε τώρα στα σοβαρά. Ο Ιρανός Υπουργός Εξωτερικών Χουσέιν Εμίρ Αμπντουλαχιάν δήλωσε ότι εάν το Ισραήλ δεν σταματήσει τις επιθέσεις του στην αποκλεισμένη Γάζα, εμείς ως Ιράν δεν μπορούμε να παραμείνουμε πλέον δεατές αυτής της κατάστασης. Μίλησε στο Αλ Τζαζίρα, πού αλλού, στο Κατάρ πάλι κι αυτός. Και είπε, μέσω των υποστηρικτών του σιωνιστικού καθεστώτος, στείλαμε ένα μήνυμα στο Ισραήλ να σταματήσει τις επιθέσεις στη Γάζα. Εάν συνεχίσουν να διαπράττονται εγκλήματα πολέμου, αύριο μπορεί να είναι πολύ αργά. Ευθεία απειλή, έτσι. Εάν συνεχίσουν, ελπίζω ότι οι διπλωματικές προσπάθειες θα αποτρέψουν την κλιμάκωση του πολέμου. Διαφορετικά, κανείς δεν μπορεί να προβλέψει τι θα συμβεί τις επόμενες ώρες. Εμείς, λέει, ως Ιράν, δεν μπορούμε πλέον να παραμείνουμε θεατές της κατάστασης. Τι κάνει ο νιός στα κεραμίδια? Οι άλλοι σου λένε θα επέμβω. Εάν γίνει επίθεση, λέει, στη Γάζα, η Γάζα θα είναι ο τάφος για τις δυνάμεις κατοχής. Απειλή. Προειδοποιώντας το Ισραήλ για τη χερσαία επιχείρηση κατά της Γάζας, ο Αμπντουλαχιάν προειδοποίησε ότι αν το Ισραήλ δεν σταματήσει τις επιθέσεις στη Γάζα, το μέτωπο του πολέμου θα επεκταθεί. Συγκεκριμένα είπε στην Αλ Τζαζίρα, εάν γίνει χερσαία επίθεση, η Γάζα θα γίνει τάφος για τους εισβολείς. Σημειώνοντας ο Ιρανός υπέξ ότι η Λιβανέζικη Χεσβολάχ έχει προετοιμαστεί για όλα τα σενάρια κατά το Ισραήλ, αυτό είμαι σίγουρος, μετά θα δείτε το σχέδιο, ο Αμπντουλαχιάν τόνισε ότι ο πόλεμος που ξεκίνησε στη Γάζα μπορεί να επεκταθεί στην περιοχή και συνέχισε. Εάν η ΗΠΑ και το Ισραήλ δεν τερματίσουν τις πολιτικές που εφαρμόζουν, ο κύκλος του πολέμου θα διευρυνθεί και οι ΗΠΑ θα υποφέρουν από αυτό. Η συνέχιση των επιθέσεων και η μη παρουσίαση πολιτικής λύσης θα ρίξει λάδι στη φωτιά. Δεν θα μείνουμε σιωπηλοί σε αυτή την κατάσταση. Λοιπόν, επίσης ο Ιρανός υπέξ είπε ότι η Λιβανέζικη Χεσβολάχ έχει βάλει τις κόκκινες γραμμές της κατά το Ισραήλ και έχει προετοιμαστεί καταλήλως. Είπε, εάν το Ισραήλ θέλει πόλεμο, θα πρέπει να αντιμετωπίσει τις στρατιωτικές δυνάμεις και να μην στοχεύει γυναίκες και παιδιά, μόνο σε ένοπλους. Ο Νετανιάχου κυνηγά τα όνειρά του, αλλά και το Υπουργικό του Συμβούλιο έχουν ήδη πέσει, έχουν ήδη χάσει. Τώρα οι ΗΠΑ σπέβδουν να βοηθήσουν το σιωνιστικό καθεστώς. Προσπαθούν να βοηθήσουν, λέει, το δημιούργημά τους. Λοιπόν, άρα τελειώσαμε και με τα διεθνή και πάμε τώρα σε αυτό που σας υποσχέθηκα. Το σχέδιο. Λοιπόν, πάμε να δούμε το σχέδιο τώρα. Με βάση πληροφορίες που δεν είναι από μέσα μαζικής ενημέρωσης, το σχέδιο αυτό ξεκίνησε πριν ένα χρόνο. Το σχεδίασαν τα στελέχη της Χαμάς, υπόψη ότι πρόκειται για ανθρώπους που όλη τους τη ζωή ασχολούνται με τέτοια. Μην θεωρούμε δηλαδή ότι επειδή δεν έχουν βγάλει σχολές ευελπίδων, άμυνας, σχολές επιτελών. Όχι, όχι, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν επιτελική επάρκεια και εμπειρία. Φυσικά υπάρχουν από πίσω τους και άλλες χώρες οι οποίες μπορούν να κάνουν και έναν βαθύτερο σχεδιασμό. Για παράδειγμα το Ιράν και ίσως στο βάθος και η Ρωσία. Τι πληροφορούμε λοιπόν? Ξεκίνησαν πριν από ένα χρόνο. Εδώ είχε εμπλοκή το Ιράν, κάθισαν και σε όλους τους εμπλεκόμενους
εντόπισαν τους ύποπτους που είναι πιθανόν να έδιναν πληροφορίες στο Ισραήλ. Και έκαναν ένα σχέδιο παραπληροφόρησης του Ισραήλ. Έδιναν πληροφορίες, μισή αλήθεια μισό ψέμα, και κατεύθυναν το Ισραήλ αλλού και το αποκοίμησαν και το κατεύθυναν αλλού. Σε σχέση με τους Παλαιστίνιους, κατεύθυναν το Ισραήλ να περιμένει το κάτι μεγάλο που πήρε και ότι θα γίνει στη Δυτική Όχθη. Και γι' αυτό εκείνες τις μέρες είχαν πάρει μονάδες του Ισραηλινού στρατού από τη Γάζα, τις πήγαν στη Δυτική Όχθη. Ένας από τους παράγοντες επιτυχίας σε στρατιωτικό επίπεδο της επιχείρησης της Χαμάς ήταν αυτός. Άρα έχουμε εδώ εντοπισμό των πιθανών πηγών των υπηρεσιών πληροφοριών του Ισραήλ και διοχέτευση τέτοιων πληροφοριών για να οδηγήσουν σε παραπληροφόρηση. Μιλάμε για και όλα αυτά γιατί πραγματικά όσοι νομίζουν ότι το Ιράν είναι μολάδες και παπάδες, δεν είναι έτσι. Είναι μια μεγάλη χώρα με πολύ ισχυρές υπηρεσίες πληροφοριών. Πολύ ισχυρές. Τώρα, να δούμε, σας είπα και χθες και προχθές, κάτσε ρε, όταν πάει να κάνεις μια επιχείρηση, λες θα κάνω μια επιχείρηση, τι θα κερδίσω, τι θα χάσω. Δεν έβγαινε η εξίσωση. Λέγαμε, εντάξει, θα σκω τόσο, θα έρθουν με τα άρματα, θα με εκδιώξουν πίσω, θα απελευθερώσω την περιοχή για 2 μέρες, γιατί είναι εδάφη κατεχόμενα για τους Παλαιστίνιους, μετά θα με σμπρώξω, θα πάω πίσω και μετά θα επιτεθώ στη Γάζα, όπως έγινε και άλλες φορές, θα με καταστρέψουν. Εμένα, τα δίκτυά μου, τον κόσμο. Ποιο είναι το κέρδος? Λοιπόν, ακούστε ποιο είναι το σχέδιο λοιπόν. Το σχέδιο ήταν να κάνουν την επιχείρηση, να κάνουν σφαγή τέτοια που να μην μπορεί να κάνει αλλιώς το Ισραήλ, διότι σε πρώτη φάση υπέστη η ήττα, οι ίδιοι το λένε. Άρα για να βγει η ήττα πρέπει να νικήσεις για να σβήσεις την ήττα. Τι σημαίνει? Πρέπει να μπεις στη Γάζα. Τι υπολόγισαν λοιπόν αυτοί? Θέλουν να μπει στη Γάζα και η Χαμάς και αυτοί που βρίσκονται από πίσω, Ισραήλ και στο βάθος Ρωσία. Εγώ δεν ξέρω αν έχει ενεργό εμπλοκή η Ρωσία, αλλά έχει δια τις τεθλασμένες, θα δείτε γιατί. Τι θα συμβεί λοιπόν? Τι υπολόγισαν? Είπαν στη Χαμάς, κάντε το αυτό και να έχουμε απώλειες, θα έχετε καταφέρει εσείς σε πολιτικό επίπεδο να αναδείξετε το Παλαιστινιακό, να το κάνετε παγκόσμιο θέμα και πιθανόν από την κατάσταση που δημιουργηθεί να κερδίσετε και το κράτος που τόσο καιρό. Άρα βγήκε το πρώτο, τι θα κερδίσω, τι θα χάσω. Θα πληρώσουμε βαρύ τίμημα, αλλά αναδείξαμε το Παλαιστινιακό, το οποίο δεν μπορεί να το αναδείξει ο Αμπάς. Μιλώ με τη λογική των σχεδιαστών, πώς πίστηκαν. Τι άλλο? Εάν ήδη γίνεται αυτό, που δεν έχει αρχίσει ακόμα η επιχείρηση, μόνο με τους βομβαρδισμούς, εάν μπει, είτε εφαρμόσει το πρώτο σχέδιο το Ισραήλ που είπαμε χθες, είτε το δεύτερο, είτε δηλαδή κάνει κατοχή για 1, 2, 3 χρόνια, είτε τους διώξει, που κανείς δεν τους δέχεται, όλους, κάνει εθνοκάθαρση, αυτό θα συσπυρώσει όλον τον αραβικό και μουσουλμανικό κόσμο. Και να σας πω κάτι, ήδη το πέτυχε, σε μεγάλο βαθμό. Εγώ δεν θυμάμαι άλλη φορά, εντάξει, τα 33 χρόνια που παρακολουθώ τα πράγματα, Σουνίτες και Σιήτες, οι Σιήτες και οι Σουνίτες είναι πιο μεγαλύτεροι εχθροί από ό,τι είμαστε με την Τουρκία, να ενώνονται λόγω του Παλαιστινιακού εναντίον, προσέξτε ποιον, του Ισραήλ και των ΗΠΑ. Νάτος ο στόχος για το Ιράν και πιο πίσω για την Ρωσία. Δηλαδή, για βάλτε το χάρτη και να δείτε ποια περιοχή είναι αυτή όπου οι λαοί εξεγείρονται για αυτά που άρχισαν να γίνονται και θα γίνουν στη Γάζα αν εισέλθει ο Ισραηλινός στρατός, εξεγείρονται, στρέφονται εναντίον του Ισραήλ, το οποίο Ισραήλ δούλευε. Έχει καταναλώσει διπλωματικές και πολιτικές πιστώσεις για τις συμφωνίες του Αβραάμ. Έχτιζε και τώρα έχει αρχίσει να γκρεμιστεί, αν εισβάλλει θα γκρεμιστεί εντελώς.
Ποιος άλλος χάνει? Οι ΗΠΑ. Διότι θεωρούνται ο υποστηρικτής του Ισραήλ. Δεν θεωρούνται, είναι, το δείχνει. Καλά, συγγνώμη. Υπάρχει μεγαλύτερη ήττα από αυτήν? Δηλαδή ξεκίνησαν πρώτα, έφυγαν, χάρισαν Ιράκ, Συρία και τώρα χάνουν και ολόκληρη την περιοχή σε ένα βαθμό, σε μεγάλο βαθμό αλλού και σε μικρότερο σε άλλες χώρες. Αυτό ήταν το σχέδιο λοιπόν. Τώρα, απόδειξη. Οι Ρώσοι στην ουσία βάζουν πλάτη στους Ιρανούς στη Συρία να περικυκλώσουν το Ισραήλ και με αυτούς που έχουν εναντίον των τζιχαντιστών πάνω, να τους πάνε προς τον Γκολάν ή ακόμα και στο Λίβανο. Μεταφέρει το Ιράν οπλικά συστήματα για αυτή την επιχείρηση, για να δείξει, να πιέσουν το Ισραήλ να μην κάνει την εισβολή, και γι' αυτό βομβαρδίστηκαν τα αεροδρόμια του Χαλεπίου και της Δαμασκού, για να μεταφερθούν οπλικά συστήματα, εξελιγμένα οπλικά συστήματα. Ξέρετε τι μπορεί να γίνει? Μπορεί η Χεσμολάχ, είδατε τι λένε, δεν θέλουμε το Ισραήλ, αυτό δείχνει αδυναμία. Μπορεί λοιπόν η Χεσμολάχ να πάρει ένα κομμάτι από το βόρειο Ισραήλ, μπορεί οι πολιτοφύλακες με τους άλλους Χεσμολαχίτες να πάρουν πίσω τα υψώματα του Γκολάν, μπορεί να εξεγερθούν τα 2 εκατομμύρια Παλαιστίνοι που ζουν κοντά στη Δυτική Όχθη και να αποκόψουν, να βγουν στη θάλασσα, να αποκόψουν το βόρειο από το κεντρικό και νότιο Ισραήλ. Τι θα γίνει λοιπόν εδώ πέρα? Πώς οι ΗΠΑ με το αεροπλανοφόρο, πώς θα τους σταματήσουν αυτό? Τι θα κάνουν? Θα βάλουν φωτιά σε όλη την περιοχή? Άρα αυτή τη στιγμή, επειδή διαβάζω, λέει κάποιος, μπείτε μέσα, μην τους παρακαλάτε, διαβάζουν τώρα Έλληνες, η οπαδοποίηση στην Ελλάδα και στην πολιτική ζωή εδώ, αλλά και στα διεθνή, δείχνουν τώρα το επίπεδό μας, δεν λέω ούτε υψηλό ούτε χαμηλό, δείχνουν το επίπεδο της πολιτικής σκέψης του Έλληνα. Αυτοί που λένε στο Ισραήλ μπες και λιώσ' τους και κάνουν τους λείπασμα κτλ. Αυτοί που θέλουν να υποστηρίξουν το Ισραήλ στην ουσία το κάνουν κακό. Για το λόγο που σας είπα τώρα, σας το απέδειξα, αυτό είναι αποδεδειγμένο πλέον. Το Ισραήλ είναι σε παγίδα τώρα. Εάν δεν μπει στη Γάζα, θα μείνει με την ήττα που υπέστη. Εάν μπει, κινδυνεύει με τα υπόλοιπα που σας είπα. Θα στιγματιστεί διεθνώς καταρχάς, γιατί δεν γίνεται. Θα υπάρχουν δεκάδες χιλιάδες νεκροί άμαχοι. Δεκάδες χιλιάδες. Και δεν ξέρω πώς θα αν δεν φύγουν όλοι οι άμαχοι, δεν ξέρω πώς θα εξελιχθεί αυτή η επιχείρηση. Είμαι σίγουρος ότι εάν επιμείνουν και που δεν με νοιάζει άμαχοι ξεάμαχοι, θα την ξυλώσουν την Χαμάς από εκεί. Και αν επεκταθεί ο πόλεμος και στο διεθνές επίπεδο και αν εξεγερθεί ο κόσμος, ήδη στη Γερμανία, τώρα δεν ξέρω άμα είναι στημένο, αλλά έχω δει τουλάχιστον 2 φωτογραφίες έξω από σπίτια που κατοικούν Εβραίοι, πάνε και κάνουν το σταυρό. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Πού θα πάει η ανθρωπότητα? Πού θα πάει η ανθρωπότητα? Εσείς οι ίδιοι, τώρα που κάνετε ότι δεν ξέρετε, εσείς βάλατε όλους αυτούς τις χώρες μας. Όταν εμείς μιλούσαμε, ρε παιδιά, εντάξει, εγώ σας είπα, εγώ έζησα σε μουσουλμανική χώρα, έχω χιλιάδες μουσουλμάνους φίλους και ο ελληνισμός μπορεί να συνεννοηθεί. Αυτό έχει να κάνει με τις χιλιεστίες της παρουσίας μας με τους ανθρώπους αυτούς. Αλλά εν πάση περιπτώσει, η ανθρωπότητα πού θα πάει αν αρχίσει να βαράει ο ένας τον άλλον? Λοιπόν, προσπάθησα να σας, και η πληροφορία που πήρα για τους S300, και θα δείτε παρακάτω, αμέσως παρακάτω, άλλη μια απόδειξη. Τώρα, η Die Welt έγραψε ότι δεν υπάρχουν πυρομαχικά για την Ουκρανία. Στη Γαλλία γίνεται, δεν ακούν τις ένοπλες δυνάμεις, κατέβηκε ο στρατός. Στη Βρετανία χιλιάδες, στην Τουρκία θα δούμε μετά. Προσέξτε τι λένε τώρα, η απόδειξη του σχεδίου. Η απόδειξη του σχεδίου εδώ. Το Economist, έτσι. Είτε πεθαίνουμε αργά, είτε πεθαίνουμε παίρνοντας μαζί μας τις δυνάμεις κατοχής. Η Γάζα προετοιμάζεται γι' αυτό. Η Χαμάς θεωρεί ότι θα είναι η μητέρα όλων των μαχών της. Η Χαμάς αναμένει τη χερσαία εισβολή στη Γάζα και προετοιμάζει τον πληθυσμό για όσα θα ακολουθήσουν. Για αυτήν πρόκειται για τη μητέρα των μαχών.
είτε πεθαίνουμε αργά, είτε πεθαίνουμε παίρνοντας μαζί μας τις δυνάμεις κατοχής, λέει στέλεχος της Χαμάς αναφερόμενος στο Ισραήλ. Η ακραία Ισλαμιστική οργάνωση υποστηρίζει ότι οι συνθήκες την ευνοούν. Ύστερα από πολλούς πολέμους, οι δυνάμεις της είναι πιο σκληραγωγημένες και καλύτερα εξοπλισμένες από ποτέ. Σε μια σύγκρουση με το Ισραήλ το 2014, οι ταξιαρχίες της μάχονταν για 50 ημέρες. Η Ισραηλινή αεροπορία πλήττει τη Χαμάς, αλλά η οργάνωση πιστεύει ότι ο κατάλογος των στόχων του Ισραήλ είναι περιορισμένος. Πιστεύει επίσης ότι η λήψη αποφάσεων του Ισραήλ επηρεάζεται από εσωτερικές πολιτικές διαμάχες. Αυτό να διδαχτούμε και εμείς εδώ, ότι το Ισραήλ διχάστηκε. Μην διχαζόμαστε και εμείς για τα εθνικά θέματα, ή ακόμα και για τα εσωτερικά, όταν διχαζόμαστε, επηρεάζεται και η εθνική μας δυναμική, έτσι. Και το ευρωϊκό κράτος, λόγω των εσωτερικών πολιτικών διαφωνιών, το ευρωϊκό κράτος μπορεί να δυσκολευτεί να κερδίσει ένα χερσαίο πόλεμο. Η Χαμάς θεωρεί ότι οι μάχες στην πυκνοκατοικημένη Λωρίδα θα έχουν ένα υψηλό ανθρωπιστικό τίμημα που θα μπορούσε να επηρεάσει την παγκόσμια κοινή γνώμη εναντίον του Ισραήλ. Economist, έτσι. Επιπλέον, εννοώ είναι φιλοϊσραηλινόφιλο, επιπλέον σύμφωνα με τον εκπρόσωπό της, η Χαμάς έχει τη δικλείδα ασφαλείας των τουλάχιστον 100 Ισραηλινών ομήρων που θα κινδυνεύσουν άμεσα σε περίπτωση χερσαίας επίθεσης και σκοπεύει να τους χρησιμοποιήσει ως χαρτί διαπραγμάτευσης για μαζική απελευθέρωση έγκλειστων Παλαιστινίων μαχητών. Στο παρελθόν αντάλλαξαν ένα Ισραηλινό με 100 Παλαιστίνιους. Οι Ισλαμιστές επιδιώκουν επίσης να αλλάξουν τα πράγματα πολύ πέρα από τη Γάζα. Θέλουμε να πυροδοτήσουμε εξέγερση στην κατεχόμενη Δυτική Όχθη, είπε αξιωματούχος, ο οποίος στρέφεται τόσο κατά του Μαχμούντ Αμπάς, που είναι πρόεδρος της Παλαιστινιακής Αρχής και άρρωστος, όσο και κατά του Ισραήλ που υποστηρίζει την Παλαιστινιακή Αρχή. Η Χαμάς στοχεύει επίσης να επαναφέρει το ζήτημα της Παλαιστίνης στην κορυφή της ατζέντας της Μέσης Ανατολής. Όσοι επισκέπτονται τώρα τους Παλαιστινιακούς προσφυγικούς καταβλισμούς του Λιβάνου αναφέρουν μια ατμόσφαιρα γιορτής. Το σχέδιο, δέστε πώς δουλεύει. Στη δεύτερη πόλη της Αιγύπτου, την Αλεξάνδρεια, αστυνομικός είχε σκοτώσει 2 Ισραηλινούς τουρίστες. Η Χαμάς ελπίζει να πυροδοτήσει μια ευρύτερη σύγκρουση, κάνοντας έκκληση για βοήθεια από άλλα μέλη του άξονα αντίστασης, όπως το Ιράν, οι δορυφόροι του στο Ιράκ που το δωρήσατε οι κύριοι του άσυτος στο Ιράν, η Συρία, ο Λίβανος, η Εμένη που διοικείται από το Σκούθι. Υπόψη είναι ότι έκαναν μια εφαρμογή στο Ιράν, πόσοι θέλουν να πάνε να πολεμήσουν εθελοντές, και νομίζω δήλωσε 1 εκατομμύριο, 2 εκατομμύρια άνθρωποι. Τα ακούτε? Ωστόσο δεν είναι καθόλου σίγουρο ότι τα άλλα μέλη αυτού του άξονα θα ενθουσιαστούν με τη συμμετοχή του στον αγώνα, είτε μπορεί κάποιος να πει ότι η Χαμάς μπορεί να ταυτιστεί με το Ιράν. Γνωρίζουμε ότι είμαστε ένα εργαλείο του Ιράν, λέει η αξιωματούχος της Γάζας, σημειώνοντας ότι η Χαμάς και το Ιράν βρίσκονται στις αντίθετες πλευρές του χάσματος του Ισλάμ μεταξύ Σιητών και Σουννιτών. Τελικά έχουμε απλώς έναν προσωρινό γάμο. Λοιπόν, ελπίζω να λύσαμε την εξίσωση, έτσι. Έχουμε ένα Ισραήλ να περιμένει έξω από τη Γάζα. Η δύναμη της εικόνας βήμα-βήμα δεν μπορούν να ξαναφέρουν, όσο και να τα ξαναφέρουν τα παλιά, το καινούργιο τραβάει τον κόσμο και την δημοσιογραφία. Ό,τι και να στήσουν, τα καινούργια θα σφίγγουν, η πίεση θα σφίγγει, οι διαδηλώσεις του μουσουλμανικού αραβικού κόσμου θα αρχίσουν τώρα και όλοι οι δυτικοί που έχουν συμφέροντα να μπαίνουν, χάνουν, μένουν και πάλι χάνουν. Αυτό είναι το σχέδιο. Αυτό ήταν το σχέδιο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με την Τουρκία. Λοιπόν, το ξαναλέμε. Ο Ερντογάν την πρώτη μέρα, το πρώτο 48ωρο πήγε να το παίξει επιτίδιος ουδέτερος. Τα κλασικά. Η ανατολίτικη πονηριά. Όλα τα κόμματα υπέρ της Χαμάς εναντίον του Ισραήλ. Το Α και Π του Ερντογάν. Και ο ίδιος ο Ερντογάν που στεταγκαλιάζεται με το Χαμάς εδώ και χρόνια, με τη Χαμάς στον Χανίγια, δεν κάνει δήλωση υπέρ του τίποτα. Προσπαθεί να δουλέψει το Ισραήλ. Εγώ είμαι εδώ να δούμε, να κάνουμε, να ράνουμε. Όταν του πήγαν το σχέδιο αυτό που σας ανέφερα, ότι θα εξισηκωθεί ο μουσουλμανικός κόσμος,
έκανε τις γνωστές αλακομανέτσι, τη γνωστή τούμπα, και άρχισε να βρίζει το Ισραήλ και τις ΗΠΑ. Και όχι μόνο αυτό. Σήμερα είχε διαδήλωση στην Κωνσταντινούπολη. Ξέρετε ποιοι ήταν? Ήταν ο γιος του ο Μπιλάλ, ήταν ο γαμπρός του ο Μπαϊρακτάρ, αυτός με τα ντρόν, με τα μη επανδρομένα, και ήταν και ο Σουλεϊμάν Σοϊλού, αυτός που ήταν υπουργός εσωτερικών. Καταλάβατε τώρα. Τα φτιάρια, κάπως τα λέγαμε στο χωριό, αλλά σας σέβομαι και δεν το λέω. Όλα τα φτιάρια ήταν εκεί λοιπόν. Μιλάμε για χιλιάδες κόσμου. Επίσης στο Διαρμπακύρ, όλοι οι προδότες του κουρδικού αγώνα, Χιουνταπάρ, άνθρωποι που επηρεάζονται από το Ιράν, το τουρκικό κράτος, μισθοφόροι, έκαναν και εκεί πολλές χιλιάδες διαδήλωση υπέρ της Χαμάς. Αυτή είναι η Τουρκία. Και σας ερωτώ τώρα, συγγνώμη, μας λένε να ελάτε να τα βρείτε με την Τουρκία. Συγγνώμη, εσάς δεν σας ενοχλεί που μας λέτε να τα βρούμε με την Τουρκία? Δεν σας ενοχλεί που ο Ερντογάν είναι κολλητός του Χανίγε και της Χαμάς, που κάνουν διαδηλώσεις? Τι άλλο έκανε ο Ερντογάν? Γράφουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης τα φιλικά προς τον Ερντογάν τις τελευταίες μέρες, η δική μας Ιερουσαλήμ, και τονίζουν ότι επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας δεν υπήρχαν συμπλοκές. Όλοι ζούσαν, λέει, αγαπημένα. Όπως προσπαθούν να παρουσιάσουν εδώ διάφοροι καθηγητές ιστορίας, καθηγητές της κακιάς ώρας, της δεκάρας, ξεφτυλισμένοι πραγματικά, εξευτελίζουν την ιστορία δηλαδή, ότι ζούσαμε καλά με τους Οθωμανούς. Και ξέχασαν το παιδομάζωμα, ξέχασαν ότι οι χριστιανοί ήταν υποδεέστερο ανθρώπινο είδος από τους μουσουλμάνους, ξέχασαν ότι δεν υπήρχε ποινικός κώδικας και ότι ο τοπικός άρχοντας μπορούσε να σου πάρει τη γυναίκα, την περιουσία, την κόρη και να σε σκοτώσει, χωρίς δίκη, χωρίς τίποτα. Και θα μας πούνε ότι ήταν και ζούσαμε καλά. Λοιπόν, τι έκανε? Προσπαθούν λοιπόν τώρα με τον νεοοθωμανισμό να επανέλθει ο Ερντογάν, και άκουσον. Εξέδωσε η Ατάλια Ναύτεξ και βγάζει τον τουρκικό στόλο κοντά στα αμερικανικά αεροπλανοφόρα. Πάρτε την εσείς που μας λέγατε να τα βρείτε με τον Ερντογάν. Και θα κάνει ασκήσεις με πραγματικά πυρά, παρακαλώ, ο Ερντογάν. Λοιπόν, αυτά και για την Τουρκία. Ωραίο. Λοιπόν, πάμε και στο τελευταίο θέμα, γιατί τελειώνει και η ιστορία, έτσι. Τελειώνει και έχουμε πράγματα ωραία. Καταπληκτικό, αυτό θα το διαβάσουμε, δεν γίνεται αλλιώς. Η απόδειξη του σχεδίου που πιστεύω ότι έλυσα την εξίσωση. Οι στενότεροι δεσμοί της Μόσχας με το Ιράν, καθώς και οι προσπάθειές της να οικοδομήσει ισχυρότερους δεσμούς με τους Άραβες γείτονες του Ισραήλ, αποτελούν από πολλές απόψεις μια επανάληψη της τάσης της Σοβιετικής Ένωσης στον ψυχρό πόλεμο. Έκανε παιχνίδια στη Μέση Ανατολή η Σοβιετική Ένωση. Για χρόνια ο Νετανιάχου είχε αυτό που ο ίδιος αποκαλούσε μια εγκάρδια συνεννόηση, Αντάντ, Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, με το Κρεμλίνο. Ακόμα και η εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία και η αναθέρμανση των σχέσεών της με το μισητό αντίπαλο του Ισραήλ, το Ιράν, δεν άλλαξαν την κατάσταση. Συνέχισε το Ισραήλ να έχει καλές σχέσεις. Οι ηγέτες διατηρούσαν τηλεφωνική επαφή, με τον Νετανιάχου να αρνείται να παράσχει συστήματα αεράμενας στο Κίεβο παρά τις πιέσεις που δεχόταν από τη Δύση. Μετά την επίθεση της Χαμάς στο Ισραήλ, οι συνομιλίες των δύο πλευρών φαίνεται να έχουν σταματήσει. Ο Πούτιν είναι ένας από τους λίγους ηγέτες μεγάλης δύναμης που δεν τηλεφώνησε στον Νετανιάχου για να του πει συλληπιτήρια για τους νεκρούς. Ο Πούτιν και ο Νετανιάχου συνήθισαν να επικοινωνούν συχνά, δήλωσε η Βέρα Μίτσλιν, πρώην αξιωματούχος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας του Ισραήλ και τώρα διευθύντρια εκπαίδευσης στο Συμπόντιουμ, μια δεξαμενή σκέψης με έδρα το Ηνωμένο Βασίλειο. Ο τερματισμός της Αντάντ, της εγκάρδιας συνεννόησης μεταξύ Ρωσίας και Ισραήλ, δείχνει μια ευρύτερη μετατόπιση που βρίσκεται σε εξέλιξη από τότε που ο Πούτιν ξεκίνησε τον πόλεμο στην Ουκρανία. Ψάχνοντας για όπλα και συμμάχους, η Ρωσία εμβάθυνε τις σχέσεις με το Ιράν, πήρε τα Σαχέτ και τα μη επανδρομένα και ενίσχυσε δεσμούς με Αίγυπτο, Ιράκ, Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Προχθές ο πρωθυπουργός του Ιράκ ήταν στη Μόσχα και από εκεί κατήγγειλε το Ισραήλ. Το Κρεμλίνο θεωρείται τώρα ότι θέτει τα θεμέλια για μια στρατηγική σχέση με το Ιράν, και η Ρωσία, αφού πήρε τα Σαχέτ που τα χρησιμοποίησε εναντίον της Ουκρανίας, έδωσε τα Γιάκοβλεφ 130 αεροσκάφη εκπαίδευσης στο Ιράν και δίνει και τα Σουχόι 35 που μπορούν να αλλάξουν τις αεροπορικές ισορροπίες στην περιοχή, έτσι. Η Ρωσία
αναζητά έναν εταίρο που μπορεί να παρέχει όπλα, αλλά ο εναγκαλισμός της με το Ιράν καθοδηγείται επίσης από ένα ευρύτερο αντιδυτικό συναίσθημα, λέει ο Νικολάη Κοζάνοφ, ειδικός στις ρωσο-ιρανικές σχέσεις στο Πανεπιστήμιο του Κατάρ. Τώρα φαίνεται ότι η Χαμάς βλέπει με καλό μάτι τη στάση του Πούτιν. Κατά τη διάρκεια του περασμένου Σαββατοκύριακο, η οργάνωση επένεσε μέσω του Telegram τις δηλώσεις του Κρεμλίνου. Ο Πούτιν στα πρώτα σχόλια για τις επιθέσεις της Χαμάς καταφέρθηκε εναντίον των ΗΠΑ, χαρακτηρίζοντας τις επιθέσεις σαφή απόδειξη της αποτυχίας της πολιτικής των ΗΠΑ στη Μέση Ανατολή, οι οποίες ποτέ δεν υπερασπίστηκαν τα συμφέροντα των Παλαιστινίων. Οι στενότεροι δεσμοί της Μόσχας με το Ιράν, καθώς και οι προσπάθειές της να οικοδομήσει ισχυρότερους δεσμούς με τους Άραβες γείτονες του Ισραήλ, αποτελούν από πολλές απόψεις επανάληψη της σοβιετικής πολιτικής που ακολούθησε από τις δεκαετίες 50, 60, 70. Και λέει ότι εκείνη την εποχή η επιθυμία της Σοβιετικής Ένωσης να αποκτήσει ερίσματα στις φτωχότερες οικονομίες του κόσμου την οδήγησε να εξοπλίσει τους μεγαλύτερους εχθρούς του Ισραήλ, οδηγώντας στον πόλεμο των 6 ημερών το 1967 και στον πόλεμο του Γιόμ Κιπούρ 6 χρόνια αργότερα. Επανάληψη κατά κάποιο τρόπο. Η Ρωσία υποστηρίζει ένα Παλαιστινιακό κράτος στα σύνορα του 1967 και με πρωτεύουσα την Ανατολική Ιερουσαλήμ. Την ίδια ακριβώς θέση έχει και η Τουρκία. Εν τω μεταξύ, το Κρεμλίνο έχει εσωτερικούς λόγους να καλωσορίσει έναν πόλεμο πιο μακριά από τα σύνορα της Ρωσίας, αναζητά έναν καλό αντιπερισπασμό. Από το περασμένο Σαββατοκύριακο, ο πόλεμος στην Ουκρανία έχει εξαφανιστεί από τα πρωτασέλιδα των εφημερίδων σε όλο τον κόσμο, καθώς και στη Ρωσία, όπου τα κρατικά μέσα ενημέρωση έχουν στρέψει την προσοχή στο Ισραήλ και τη Γάζα. Να πούμε, έχω και άλλα πράγματα, δεν έχουμε χρόνο. Ο Πούτιν σήμερα μίλησε και είπε διάφορα, ότι πάνε καλά οι επιχειρήσεις στην Ουκρανία, κάναμε ενεργητική άμυνα και προχωράμε, λέει, κερδίζουμε εδάφη. Θα τα δούμε αύριο αυτά αν έχουμε χρόνο. Απλά θέλω να πω λίγο για τα εσωτερικά κάτι τα δικά μας. Λοιπόν, ακούστε. Σας είπα ότι αυτή η εκπομπή, εγώ καταλαβαίνω ότι υπάρχουν και άνθρωποι που μπορούν να μας βλέπουν και με άλλο μάτι, αλλά αυτή η εκπομπή έχει τον εξής στόχο. Εγώ ούτε ψέματα σας λέω, ούτε διεθνολόγος είμαι, ούτε καθηγητής είμαι. Είμαι ένας αξιωματικός, δεν πρόλαβα να τελειώσω και τη σχολή πολέμου γιατί παραιτήθηκα, ένα μήνα πριν τελειώσει τη σχολή πολέμου. Ξεκίνησα να κάνω ένα διδακτορικό, το παράτησα γιατί είδα τα βιβλία μέχρι και πάνω, λέω τι έκανα τώρα, κάθομαι 3 χρόνια να ταλαιπωρούμε τζάμπα. Αυτό που προσπαθώ να σας μεταφέρω είναι η εμπειρία που απέκτησα από την μελέτη, αφιερωματική μελέτη 30 χρόνια στα διεθνή θέματα, εμπειρικά, αυτά ξέρω, προσπαθώ να σας μεταφέρω αυτό, χωρίς πάθος, χωρίς αυτό, τα είπαμε τις αρχές μας, το δίκαιο, την αλήθεια, τα εθνικά συμφέροντα. Δεν υπάρχουν φίλοι, δεν υπάρχει σωστή πλευρά της ιστορίας, αυτά είναι ανοησίες, μην τα πιστεύετε. Αυτό που έχω να πω είναι ότι θεωρώ ότι η εκπομπή μας είναι διδακτική, το λέτε και εσείς άλλωστε, δεν λέω, μπορεί για τους ειδικούς να μην είναι. Για τον απλό κόσμο πιστεύω ότι είναι διδακτική, μαθαίνουμε πράγματα. Έχω να σας πω, είπα, κάποιοι παίρνουν θέση υπέρ του Ισραήλ, ισοπαίδωσέ τους, κάν τους ράντους. Προσέξτε όμως, τι απέδειξα εδώ, παίζουν το παιχνίδι της Χαμάς και του Ιράν και της Ρωσίας. Οι αντι-Χαμάς, οι αντι-Ιρανοί και οι αντι-Ρώσοι παίζουν το παιχνίδι τους. Γι' αυτό λέω, δεν είναι καλός ο οπαδισμός ούτε στην εσωτερική πολιτική σκηνή, ούτε και στα διεθνή. Εκεί πρέπει να είμαστε, να αναζητούμε την αλήθεια, να δούμε το αίτιον και το αιτιατόν, να δούμε τι γίνεται, τι αποτελέσματα. Εδώ αυτό κάναμε αυτές τις εκπομπές, μέχρι που σήμερα είχα την τύχη να μιλήσω με κάποιους ανθρώπους που μου δώσαν τα κλειδιά και λύθηκε η εξίσωση. Τώρα, να πω κάτι και για τα δικά μας, τα ελλαδίτικα εδώ, τα ελληνικά. Επειδή είχαμε εκλογές σήμερα. Η κατάσταση στην ελληνική κοινωνία όσον αφορά τα πολιτικά δεν είναι καλή. Το γεγονός ότι δεν πάει ο κόσμος να ψηφίσει δείχνει ότι ο κόσμος είναι αλλού. Δηλαδή, συγγνώμη, είπαμε ότι αυτή η κατάσταση είναι σημαδεμένη τράπουλα, τα είπαμε όλα αυτά. Αλλά κάτι δεν πρέπει να κάνουμε, να την αλλάξουμε.
έχουμε κάποια καλά σημάδια, πιστεύω να τα πήρε ο κ. Μητσοτάκης, ότι αν έχανε και την Πελοπόννησο, εκεί που πήγαινε 13 στα 13 θα σας έλεγα τι πήρε. Εντάξει, η αλαζονία δηλαδή έχασε τρέχοντας μόνος χωρίς αντίπαλο. Εντάξει, και το θέμα της οικογενειοκρατίας, παππούς, παιδιά, εγγόνια, δυσέγγωνα, συγγνώμη, και λίγο ντροπή δεν έχουν πάνω τους. Την έδωσε την απάντηση ο ελληνικός λαός. Δηλαδή λίγο τροπή δεν έχετε. Δώσ' το γιο σου ρε παιδί μου, την κόρη σου, πας να πάει να κάνει ελιές, να κάνει ξέρω εγώ κάμια μαγαζί, να ανοίξει βιβλιοπωλείο, εκδοτικό οίκο. Μακριά από το κράτος να αποδείξεις ότι ναι, υπηρέτησες τη χώρα μέσα από την πολιτική. Όταν τους χώνετε όλους γύρω στο κράτος να λαφυραγωγείτε αυτόν τον ταλέπορο τόπο, ευτυχώς που κάποιοι ξυπνάνε και σας δίνουν μια σφαλιάρα. Εντάξει, σταματήστε πια. Δηλαδή τι άλλο να πάθει η Ελλάδα. Λοιπόν, αυτά, ελπίζω όσοι είχατε την υπομονή να παρακολουθήσετε την εκπομπή, ελπίζω, τουλάχιστον εγώ είμαι ικανοποιημένος για μένα, για αυτά που βρήκα την λύση, ελπίζω να είστε ικανοποιημένοι, να σας αποζημιώσουμε για τη μία ώρα και κάτι που καταναλώσατε, αφιερώσατε από το χρόνο σας για να μας παρακολουθήσετε. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.